Αυτός. Α, εντάξει. Πού το έχει? Ο πρώτος είναι το θέμα. Εδώ. Από κάτω πάτε, από κάτω πέφτει. Μια χαρολή. Έλα πάμε. Για φύγετε από τον Ιμάντα τώρα, για φύγετε από τον. Για φύγετε από τον Ιμάντα τώρα. Να κρατήσουμε και λίγο τα χέρια. Περίμενε. Περίμενε, να σου πω εγώ. Περίμενε. Να δώσει όπα έδωσε. Λοιπόν. Με το 3. 1, 2, 3. Δεν κάνουμε άλλο. Όπ. Θέλουμε κι άλλο. Όλα είναι μπροστά. Θέλουμε κι άλλο. Περιμένετε, δεν μπορεί να πάει άλλο. Έσαι να βάλω. Θα κολλήσει άλλο, θα μείνουμε τεντωμένοι και οι δύο. Θα μείνουμε τεντωμένοι και οι δύο. Περιμένετε λίγο μπροστά, δεν κάνω όπως τους πάνε. Περίμενε. Να σου λύσω μπας και φύγεις μπροστά. Κάτσε να βγάλω και λέω μπροστά, Ναι. Για πάμε. Όσο μπορείς μην κόψεις, Ελευθέρη. Εάν φύγεις, δηλαδή φύγεις. Το συνοδικό θα το πάρουμε εμείς. Θα τον βρω κάτω. Κάνε Τάκη. Κάνε συνάκι. Για φύγε να βρω. Το ξελεχώσατε μπροστά λίγο να Όσο παίρνεις. μην πέσει πάλι μέσα. Το έχουμε φτιάξει μέχρι κάτω.